The elite of Greece's studio jewelers empower us with contemporary creations inspired by the Greek Revolution of 1821. The 200-year anniversary has been a point of celebration and a draw for many events in Greece and internationally. Embraced by the Elias Lallonis Jewelry Museum's historic exhibition Form Follows Function 200+200, with applied and decorative arts from Greek museums and private collections, a supplement of events in a satellite with educational and creative projects include the organization of an exhibition bringing together Greek and international studio jewelers presenting their personal message. Το κόσμημά μου αποτελεί ένα έργο σύγχρονης φραγιδογλυφίας που σχετίζεται με την έννοια του κάλους και μορφικά συνδέεται με το κόσμημα Τσαπράζη, που ήταν το επιστήθιο κόσμημα που φορούσαν οι οπλαρχηγοί της Ελληνικής Επανάστασης. Ο αγώνας για τη διάσωση του κάλους είναι επιτακτικός σήμερα και ανάγεται σε πράξη επαναστατική για τη διάσωση της ανθρώπινης ψυχής. Η σημειολογία των υλικών που χρησιμοποιώ είναι εύκολα προσλήψιμη και ερμηνεύεται ως εξής. Το ισόγλυφο χαρακτικό διασώζει το σημαντικό μήνυμα. Το ανάγλυφο αποτύπωμά του εξασφαλίζει την επενέργεια της επαναστατικής πράξης. Οι αλυσίδες δηλώνουν τον δεσμό μεταξύ ψυχής, σώματος και πνεύματος, που εξασφαλίζουν την ισορροπία της αγωνιστικής φύσης. Το τιτάνιο, που έγινε μπλε με τη φωτιά, δηλώνει ότι ο ουρανός και η θάλασσα μέσα μας κατακτούν τη θέση τους με μάχη. Τα υλικά μου, που προέρχονται αποκλειστικά από τη γη, θα μας συνδέσουν με το δοσμένο από τη φύση κάλος. Μπήκα σε ένα κόσμο με πολύ πλούσια χειροτεχνία, γεμάτο ιστορίες, χρώματα και πολύ υψηλή αισθητική. Σκέφτηκα λοιπόν πώς μπορώ, εκμεταλλευόμενη από την αρχή της μορφής και λειτουργίας, να φτιάξω ένα έργο και να συμπεριλάβω μέσα και όλες τις ενότητες της έκθεσης. Προέκυψε λοιπόν αυτό το κόσμημα γυλαίκο, το οποίο αποτελείται από ένα γυλαίκο που έχει την έννοια της πανοπλίας, της προστατευτικής ασπίδας, με δύο αποσπόμενες καρφίτσες. Η μία μπαίνει κεντρικά στο ύψος του λαιμού, η άλλη είναι καρφίτσα παύλα πόρπη που μπαίνει πάνω από τη ζώνη του γυλαίκου. Να πω ότι ξεχώρισα ένα έργο στην έκθεση Form Follows Function και αυτό αφορούσε την ενότητα της αξίας του χρόνου και ήταν το επιτραπέζιο ρολόι με τον χρυσό αναβάτη πάνω στο άλογο. Και έτσι θεώρησα ότι ήθελα να τον συμπεριλάβω και να τον εντάξω πιο κεντρικά στη σύνθεσή μου. Με ενδιαφέρει όταν πάω να φτιάξω ένα έργο να έχει μία πολυπλοκότητα. Δεν μπορώ να σκεφτώ πολύ απλά όταν είναι να φτιάξω ένα κομμάτι. Υπάρχει αυτή η ανάγκη να βάλω πάρα πολλά layers. Αυτό μου δίνει μία αίσθηση ελευθερίας, γιατί δεν ακολουθώ την πεπατημένη. Οπότε αφήνω τον εαυτό μου ελεύθερο και όπου με βγάλει. Σας παρουσιάσω τη Μαρία. Γιατί Μαρία? Γιατί Μαρία υπάρχει σε κάθε ελληνικό σπίτι. Η Μαρία είναι μια περσόνα που χαρτογραφεί τη θεματική της έκθεσης και κυρίως ό,τι αφορά το κομμάτι του ενδύματος. Η Μαρία έχει φτιάξει μόνη της το καθημερινό της ρούχο, το οποίο είναι φτιαγμένο με κλωστές φυσικά βαμμένες από τα πέταλα της παπαρούνας.
έχει ένα άλλο κοστούμι, την ποδιά, την οποία εγώ την ονομάζω incubation. Η ποδιά αυτή είναι εμπνευσμένη από την ποδιά της γιαγιάς μου, από την Ανατολική Ρωμελία, την οποία τη φορούσαν μόνο την ημέρα του γάμου και έπειτα την ημέρα της γέννας. Υπήρχε εικασία ότι προφυλάσσει το μωρό και την γυναίκα. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει τα δικά μου σύμβολα στο κομμάτι της ποδιάς, που είναι τα ψάρια, γιατί για μένα συμβολίζουν την ποίηση, όπως είναι το έμβριο μέσα στο υγρό της κοιλιάς. Και τώρα θα δούμε το κύριο κομμάτι του ενδύματος της Μαρίας, που είναι εμπνευσμένο από το δρόμενο της Μπούλας και του Γενίτσαρου στην περιοχή της Νάουσας. Παρατηρώντας το κέντημα, θα δούμε τη μορφή του Γενίτσαρου, που συνομιλεί με την Μαρία. Ακόμη πιο μέσα, στο βάθος, με άλλα κρυμμένα σύμβολα, το πρόσωπο σχηματίζει μαζί με το τρίγωνο επάνω μια εκκλησία. Γι' αυτό το έχω φανταστεί από τους... είναι βιωματικό, από τους μαχαλάδες της γειτονιάς, που μέσα στην αυλή κρύβανε το μικρό εκκλησάκι για να το κρύψουν από τους Τούρκους και να μην γίνει αντιληπτό. I decided to give this creation the name Laskarina in memory of Laskarina Bouboulina, the Greek naval commander, the heroine of the Greek War of Independence in 1821, who became the first woman to attain the rank of admiral. Inspired by the Kyusteki, an ornament for the chest that accompanied the Greek traditional costume in the 19th and 20th centuries, Laskarina narrates the story of the many struggles of women. The struggles for life, equality and freedom can be traced from the Age of Enlightenment to the revolution of the Iranian women in our days. Day by day, the piece was evolving in my hands. It began with just 2 pieces of plastic found on a beach, which consisted the main body. Laskarina is a note to female nature, a shield of protection for the modern woman, who with love, cares and embraces those around her, and at the same moment finds the strength to defend her values with boundless courage. Το έργο μου είναι εμπνευσμένο από το ύφασμα που από την αρχαιότητα μέχρι τις μέρες μας χρησιμοποιήθηκε είτε με τη μορφή σαν ένα λάμπαρο ή σημαία, σαν μια ένδειξη ελευθερίας. Είναι κατασκευασμένο από ασήμι με επιχρωματισμένες επιφάνειες και δουλεύτηκε με έναν πολύ ελεύθερο τρόπο, απλά για να αφηγηθεί και να συνομιλήσει με το θέμα της έκθεσης. Το κόσμημά μου είναι εμπνευσμένο και αφιερωμένο στις γυναίκες που πολέμησαν ηρωικά για την ελευθερία τους και την ελευθερία του τόπου μας. Στην πρώτη γραμμή της μάχης, στις γυναίκες που θυσιάστηκαν, έγιναν σύμβολα γενναιότητας και αλτρουισμού, στις γυναίκες που ποτέ δεν σταμάτησαν να στηρίζουν ηθικά τους συζύγους τους και τους γιους τους, που πολέμησαν και μένοντας τις περισσότερες φορές στο παρασκήνιο όλου αυτού του αγώνα, και στις σύγχρονες γυναίκες που εξακολουθούν να αγωνίζονται με γενναιότητα και δυναμισμό για τη θέση τους στην κοινωνία. Το κόσμημά μου, όπως είπα, είναι εμπνευσμένο από το επιστήθιο κόσμημα από τα Μεσόγεια της Αττικής, το λεγόμενο κορδόνι. Αυτό αποτελείται από μία δέσμη αλυσίδων, όπου κρέμονται σειρές από φλουριά, που στο κέντρο των σειρών αυτών κρέμονται ρόδακες διαφόρων μεγεθών, τα οποία συνήθως είναι και γαμήλια δώρα. Αποτελείται από 19 ρόδακες και 13 μέταλλα φλουριά. Οι 19 ρόδακες απαρτίζονται από 11 μεγαλύτερους με 4 στροφές και 8 μικρότερους με 3 στροφές.
Οι 4 στροφές συμβολίζουν την εκπλήρωση και την ολοκλήρωση, ενώ οι 3 στροφές συμβολίζουν την ισορροπία της ζωής, που είναι η αρχή, η μέση και το τέλος. Όσον αφορά τα μέταλλα, ο αριθμός 13 αντιπροσωπεύει τον αιώνιο συμβολισμό της ανανέωσης των κόσμων και των όντων. Ανέκαθεν πίστευαν ότι ο αριθμός 13 είναι ο αριθμός που συμβολίζει το θάνατο, και πράγματι έτσι είναι. Όχι όμως με τη συνήθεια έννοια. Για μένα η έννοια του αριθμού 13 είναι η ολοκλήρωση και η αλλαγή. Γιατί αν δεν υπάρξει θάνατος, δεν μπορεί να υπάρξει και νέα γέννηση. Το έργο μου είναι το επταλυρίτικο, το εννιαλυρίτικο και το εντακαλυρίτικο. Ανήκουν στο σύγχρονο κόσμημα και έχουν εμπνευστεί από παραδοσιακή ενδυμασία της Υπήρου του 19ου αιώνα. Οι ενδυμασίες αυτές ήταν κεντημένες στο χέρι αποκλειστικά από άντρες, Έλληνες χρυσοράπτες, χρυσοκεντητές, οι οποίοι λέγονται τερζίδες. Συνήθως ήταν πλανώδη, φιλοξενούσαν στα σπίτια αυτού που έκανε την παραγγελία για 1 και 2 μήνες μέχρι να τελειώσει η παραγγελία, και όσο πιο περίπλοκο ήταν το κέντημα, τόσο πιο μεγάλη αξία είχε. Οι τερζίδες δεχόντουσαν να πληρωθούν μόνο σε χρυσά νομίσματα. Από εκεί προέρχεται και η ονομασία των κοσμημάτων και των ενδυμασιών φυσικά. Βλέπουμε στα μοτίβα που έχουν πάνω οι ενδυμασίες και τα κοσμήματα θέματα από τη φύση, ανθέμια, ρόδακες, επαναλαμβανόμενα γεωμετρικά μοτίβα. Η καινοτομία του έργου μου είναι επειδή εμπεριέχει και τη χρηστικότητα ενός λειτουργικού αντικειμένου. Inspired by gunpowder cases and swords, the composition of the piece reminds us of an explosion. Speared forms also resemble feathers of birds flying to freedom, or even a laurel celebrating victory. Colors display the mood of the battle, while patterns are created by printing inked doilies. These artifacts were passed down to me by my grandmother as a kind of dowry, just like fighters pass down their conquests as dowry for the next generations. The crocheted parts used as printing seals have been cast in metal and are used as decoration for the gunpowder case in order to explore the relation between cause and effect, as well as declare that revolutions seal the fate of nations. The materials used are metal and wood, as in the weapons of the revolution. Also, silk paper, which is handcrafted by me from silkworm cocoons, as a symbol of the connection to the present, since making silk paper is part of the development of my recent work. For the exhibition, A History of Revolutions, I have decided to design a piece that is inspired from the Epirus area. It's a continuation of the Epirus collection designs, and this collection was mainly in collection by the traditional costumes of the Epirus area, as well as decorative objects, headdresses, overcoats, ornaments. I was particularly inspired by the embroidered designs on the costumes. They had mainly a leaf or floral pattern, and the technique in which they were embroidered were very delicate and exquisite nature.
embroideries are like lace and yet it's more intricate. And all this intricacy reminded me of the twisted wire technique we use in jewelry. I decided to incorporate the twisted wire technique in the designs as a characteristic theme throughout this collection. This twisted wire technique I have also used in the piece that I'm going to show at the exhibition, and it really gives it a feeling of workmanship, a feeling of intricacy, a feeling of design. And this piece actually, the form follows the twisted wire, and the twisted wire is the trace that gives the design shape. What is very striking in the traditional costumes of the Epirus area is the strong red color we see throughout. And I have decided to incorporate this red color in this design as a reminder, as a connection with that period, with that time, with those designs that these people actually made and wore and lived with, so that we can create a modern design for our times, but that has always been inspired by something greater, something of the past, to be passed on though in the future generation. When I was asked by Lalaounis Jewelry Museum to work on a piece for this exhibition, I first looked at the exhibits and I had several objects that caught my attention. I decided to work though on a traditional Greek wedding dress. To be honest, I got this idea through my work I was doing for some time, using wood, combining with cloth, and using my own printing techniques. For this particular piece, my aim was to create jewelry which is rooted in the rich past, but is constantly seeking the future. I focused on renewing my work by experimenting with different and unlikely materials, and that gives me a contemporary result on my piece. My working process involves bending sheets of wood and transferring images on the wood. I also use cloth, which I stick on selected areas of the wooden surface, and that gives it extra strength as well as an interesting texture which complements the piece. Βασικός άξονας της δουλειάς μου είναι η εις βάθος διερεύνηση του κοινού σημείου του ρήματος αγάλωμε με τον όρο άγαλμα. Την τέχνη μου την αντιλαμβάνομαι όχι ως μία παραλλαγή εξισώσεων, αλλά ως μία πολύπλοκη υπόσχεση ευτυχίας. Τα γλυπτά μου αναπτύσσουν μορφολογικά και σημειολογικά διάλογο με την ανθρωπολογία, τη λαογραφία, την αρχαία ελληνική γλυπτική, τις συχνότατες παραστατικές αναφορές συνθέτουν μία βαθιά αρχιτεκτονική οργάνωση του γλυπτικού χώρου που παραπέμπει όχι μόνο στη σύγχρονη τέχνη, αλλά και στον ορφικό και βυζαντινό κόσμο. Αισθάνομαι πολύ χαρούμενη που τα έργα μου εκτίθενται στο συγκεκριμένο μουσείο Ηλία Λαλαούνη, που μου είναι τόσο οικείο και φιλόξενο. Είναι μία σημαία που συμβολίζει την απόλυτη τιμή και την υπόλοιπη αξία και
μία φλόγα από την οποία βγαίνουν ένα ζευγάρι χεριών, το οποίο κρατάει μία δέσμη φύλων και λουλουδιών που συμβολίζει την αναγέννηση μετά από τον αγώνα. Με τα 200 χρόνια της Ελληνικής Επανάστασης θέλησα να φτιάξω ορισμένα αντικείμενα όσο πιο απλά γινότανε, καθόλου τυποποιημένα, να είναι σαν ένα παιδάκι που τα φτιάχνει. Να τα ζωγραφίσω το μέταλλο και να δώσω πάνω στο μέταλλο ζωγραφιστά το σταυρό, το ξύφος, το όπλο, την καρδιά και έτσι πέρασε αυτή η σειρά. Όταν με πήραν από το Μουσείο του Λαλαούνι και είπαν ότι θέλουν κάτι για την Επανάσταση, σκέφτηκα να δέσω αυτά τα δύο, διότι στην Επανάσταση έχεις την ανάγκη να έχεις το σταυρό, την καρδιά, για να πετύχεις το σκοπό της Επανάστασης. Το έργο που συμμετέχουμε στην έκθεση είναι δημιουργία μαζί με τον σύζυγό μου τον Βασίλη, εμπνευσμένο από ένα εργαλείο της Επανάστασης, ένα γιαταγάνι με μια προτροπή χαραγμένη πάνω στη λάμα του. Ο λόγος υπηρετεί πολλές φορές την έμπνευση που δίνει δύναμη και ορμή στο σπαθί για να διεκδικήσει. Τα υλικά που χρησιμοποιούμε είναι υλικά αγαπημένα σε εμάς να δουλεύουμε, το ξύλο, το μέταλλο, το ύφασμα, όλα με μια δικιά τους φυσική αντοχή στη φθορά, αλλά μεταμορφωμένα σε φόρμες που μπορούν να έχουν μια άλλη εσωτερική φωνή και δύναμη που μεταφέρουν σύμβολα, που το καθένα μπορεί να δώσει καινούρια ιδιότητα στο κάθε υλικό, όπως το ανέμισμα μιας σημαίας, όπως οι πτυχές μιας φουστανέλας, όπως η δυναμική μιας λάμας, έχουν να δώσουν ένα αποτέλεσμα καινούριας έμπνευσης για μια συνεχόμενη διάθεση της αμφισβήτησης και της εξέγερσης. The work I have been creating for this exhibition is the result of many different inspirations and ideas that came from this exhibition. Things that I have been seeing many years before, but put them all together. I decided actually that I wanted to use a little bit of everything in a sense. This came out from an idea that I had putting together hematite magnets with an iron chain. And they got so well attracted together, and then I saw that I could decorate the chain in many different ways by using small elements, decorative elements, and not only, from all the objects that I could see in the exhibition. So I started using small motifs of flowers and different stones and pieces of glass and maybe some threads and other things, and all this I put them on the chain, and then I mingled the chain with the magnets, and that created a kind of a bangle. And what I saw then was that I could kind of put my hand go through, and all of that would sit on my wrist, and that would be a bracelet. And again, I could just make it wide open and make it go through my head, and that would be a necklace. And also, which was very interesting and amazing, was the fact that I could play around it with my hands and just place it on a table and leave it there until the next time I went there and pick it up and started fiddling with it. So my idea and my feeling was that a chain is something that holds you together, and it brings a sense of safety, and also at the same time it can bring the sense of not being free, but at the same time you can break them. There is a lot of movement, which for me all these past years
that the exhibition refers to is a period of movement in many, many different levels, like socially, like in humanity, in the arts and crafts. It all got more and more complicated, and it all involved more and more information and things that I liked and enjoyed and have believed in. So I cannot stop making it because I keep adding, but I think I'm nearly the end, and I hope it's going to be good enough. Ξεκίνησα να κάνω μία έρευνα για τα κομμάτια και είδα ότι αυτό που με ελκύει και μου δημιουργεί έτσι ενδιαφέρον ήταν τα ρολόγια. Μου άρεσε πάρα πολύ γενικά να βρω ένα τρόπο να αποτυπώσω το χρόνο και γι' αυτό το λόγο χρησιμοποίησα τα ρολόγια και ήθελα να ενώσω και τις εποχές αλλά και τις δύο εκθέσεις. Στο δικό μου ρολόι έχω αποτυπώσει τις λέξεις past, future και now. Οπότε ο κάθε ένας από εμάς μπορεί να επιλέξει πού βρίσκεται ή πού θα ήθελε να βρίσκεται. Ο λόγος λοιπόν που το έκανα αυτό είναι γιατί για πολλούς λόγους ο καθένας μας μπορεί να κολλήσει στο παρελθόν ή να έχει πολύ άγχος για το μέλλον. Και έτσι χάνουμε πολλές φορές το τώρα και γι' αυτό ήθελα να το τονίσω. Εγώ είχα δει ένα έργο μιας τέχνης, η οποία μου θύμισε λίγο εκείνες τις ζώνες της που φορούσαν και βάζαν όλα τα φυσίγγια, πώς τα λένε, στη σειρά, και πήγα και βρήκα κάλικες για να κάνω κάτι με αυτό. Και έτσι ξεκίνησα να κάνω αυτό τα δύο κολλιέ, πάντα με τη σκέψη ότι τα όπλα ναι μεν είναι κάτι το οποίο κάνει για να βρουν την ελευθερία τους, τέλος πάντων. Είναι κάτι χρήσιμο, αλλά εγώ πιστεύω ότι θα μου άρεσε περισσότερο να μπορούσαμε όλα αυτά τα πράγματα να κοσμούμε τον εαυτό μας αντί να τσακωνόμαστε μεταξύ μας. Κάπως έτσι το είδα το θέμα και γι' αυτό το ξεκίνησα. Άνετα επέλεξα τα χρώματα γιατί αυτό το χρώμα, δεν ξέρω, συμβολίζει τη σημαία μας, τον ουρανό μας. Είναι το χρώμα το δικό μας, ρε παιδί μου, είναι το χρώμα της Ελλάδος για μένα. Και είναι ένα χρώμα που μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή νομίζω ότι σου ανοίγει την ψυχή, ρε παιδί μου, πώς το λένε, κάπως έτσι. I'm very grateful for the opportunity to take part in this exhibition. Anything relating to my Greek culture and heritage always speaks to my heart and has been a major inspiration for my work. The jewelry objects created for this exhibition are inspired by an artifact of a museum and also from the theme of revolution. Combining new and old technologies and techniques with bold ideas and non-precious materials available in abundance nowadays, contemporary jewelry makers have indeed revolutionized our industry. A revolution bringing wide-ranging change in operation and attitudes, slowly but steadily addressing and affecting all the more wider audiences. With this in mind and using digital technology, I created an image, a pattern from the artifact's image, which I print to fabric. The shibori technology was used to create the shape, and discarded and found objects were used to construct and deck the shape. In this matter, the essence of the artifact finds a new way of being. The pieces created carry and preserve the memory and act as a visual reference of the artifact, offering it in this way a new identity and the opportunity to be appreciated with a fresh perspective and a new oeuvre. It was very challenging, but also a very exciting experience to work with a new material
and I'm really grateful for the opportunity. The work that I've created for the exhibition is titled Blood Revolt, and it interrogates the complexities and ideologies of both social and political revolutions throughout time, and particularly looking at the Greek Revolution and texts that were inspired by the Greek Revolution, such as poetry and literature. From there, I have decided to subvert these texts and combine them with an array of symbols that will evoke personal and just trajectories by positioning them within a context of blood. The reason why I've chosen to use blood is because I've thought about revolutions in the sense of life and death. So not just non-violent revolutions, but there's been many revolutions through time where the amount has been blood. So I'm positioning the work within that context of the blood. And the representational meaning of blood then sort of alludes to these myriad of connotations, and the piece aims to evoke a new statement rather than expressing a sort of slogan. It's imbued with all these kind of subverted meanings and these abstracted forms. Throughout the work, there's also small motifs that appear throughout it, and they interject within the piece, and that includes forms such as the circular symbol, which relates to unity, but then also as a powerful symbol, floral motifs are present within the piece. And it was my aim to create a work that sort of spoke about both an unfolding of life and death that were evident within revolutions throughout time. I'm an Israeli jeweler for the last 25 years. Usually in the last years, I use iron in my pieces. I take them from ready-made industrial iron bells. I open them, I color them, I solder them, and my last work for the exhibition is flowers, but the real name of the pieces is We Are Not Red Rose Garden, We Are Bleeding. The reason of the name is because my country nowadays is in the middle of a public revolution for the restoration of democracy. We're fighting each day, each week, Sunday, each Saturday, each day for democracy, and my work is dedicated to this theme, to say that we are fighting, we are bleeding, we want democracy, and the way that I can protest is through my jewelry and through the material. The iron is a very strong material, and through this material, I'm fighting the metal to allow me to show through the metal what I feel. Το θέμα της Επανάστασης είναι ένα θέμα που αγγίζει μια πολύ ευαίσθητη χορδή μου. Πιστεύω στις επαναστάσεις και πιστεύω στις αλλαγές. Η Επανάσταση σχετίζεται με την ιστορία και με το χρόνο. Επειδή την ιστορία την αφηγούμαστε γραμμικά, έχουμε την αίσθηση ότι και ο χρόνος είναι γραμμικός. Έτσι, ορίζουμε τις επαναστάσεις συνήθως σαν σημεία πάνω στη γραμμή του χρόνου. Ο χρόνος όμως στην πραγματικότητα είναι κυκλικός. Έχουμε δει ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται. Όλα κάνουν τον κύκλο τους. Οι επαναστάσεις είναι κάτι που ετοιμάζεται για πολύ καιρό και όχι από πολλά άτομα ξαφνικά. Οι επαναστάσεις ξεκινάνε μέσα μας. Ο καθένας ονειρεύεται μια καινούργια πραγματικότητα μέσα του. Όταν οι φωνές γίνουν πολλές και ενωθούμε, τότε η δυναμική πολλαπλασιάζεται. Η διάθεση για αναδιάταξη πολλαπλασιάζεται και τότε τα μεμονωμένα εργαλεία
γίνονται όπλα και είναι αναπότρεπτη η αλλαγή. Η αλήθεια είναι ότι οι επαναστάσεις μπορεί να έχουν απώλειες, μεγάλες απώλειες που στοιχίζουν σε όλους μας. Υπάρχουν όμως και ανέμακτες επαναστάσεις. Πιστεύω στις ανέμακτες επαναστάσεις, τις ειρηνικές. Αυτές που εμπνέονται από το σεβασμό στη φύση, στον άνθρωπο και γενικά στη ζωή. Η δημιουργικότητα για μένα είναι συνυφασμένη με τη ζωή και με την επανάσταση. Η δημιουργικότητα είναι ένα μέσο έκφρασης, όπως και το κόσμημα. Το κόσμημα είναι το όχημά μου. Έχει μακριά ιστορία. Έχει συνοδεύσει πολλούς από εμάς στις επαναστάσεις τους, τις μικρές ή τις μεγάλες. Έχει ακολουθήσει εποχές, τάσεις, χρηστικότητα, αλλά και την έννοια της σωματικότητας. Ποια είναι η δική μου επανάσταση? Θέλω να ορίσω με ένα διαφορετικό τρόπο πράγματα που μας έχουν δοθεί σαν κατεστημένα, καθιερωμένα. Ας πούμε την έννοια της πολυτιμότητας. Πώς αλλάζει η έννοια αυτή μες στον χρόνο? Ποιος είναι αυτός που την ορίζει? Μήπως είναι το μάτι του παρατηρητή? Γίνομαι λοιπόν παρατηρητής των κοσμημάτων μιας άλλης εποχής και προσπαθώ με το δικό μου τρόπο να τα δώσω με μια νέα μορφή. Με ενδιαφέρει πολύ η βιωσιμότητα, με ενδιαφέρουν τα νέα υλικά. Πώς θα δούμε το παρελθόν με καινούρια μάτια. Έτσι έχω κάνει μία δοκιμή, μία προσπάθεια να χρησιμοποιήσω στο έργο μου υλικά όπως το χαρτί, υλικά που θεωρούσαμε μέχρι πρότινος ευτελή, αλλά που η ιστορία μας, η παρούσα μας έδειξε ότι είναι πολύτιμα, όπως για παράδειγμα ο πόλεμος της Ουκρανίας και το αντίκτυπο που είχε στην τιμή του χαρτιού στην αγορά, και να δημιουργήσω κοσμήματα που μορφολογικά αλλά και χρηστικά μοιάζουν με εκείνα της Ελληνικής Επανάστασης, όπως τα γνωρίσαμε μέσα από τις εκθέσεις που έλαβαν χώρα στο Μουσείο Λαλαούνι. I am a jewelry designer and manufacturer. I'm specialized in traditional jewelry techniques, as I use them in order to replicate authentic Greek traditional jewelry that used to accompany local costumes. I was inspired by two pieces from the exhibition Form Follows Function. One is the Giordani or Girdani or Gerdan, a jewelry very common around the Mediterranean cultures that is a pectoral ornament consisted of interlocking filigree plates with hanging coins. I kept the basic form of the jewelry and replaced the geometrical stake plates with alphabet that form a phrase from a very famous battle hymn, a poem called Thurios, written in 1797 by Rigas Pereos. This phrase tells that it's finer to live 1 hour as a free man than 40 years as a slave and a prisoner. I used filigree technique for the plates and decorate them the same way as at the second item from the exhibition Form Follows Function, a long coat named Sigouni or Flokata from Zagori, Epirus in northern Greece. This item is highly and heavily embroidered, and I tried to use item transfer the way of the embroidery decoration into metal using the filigree technique. Το κόσμημα με το οποίο συμμετέχω στην έκθεση είναι εμπνευσμένο από μια παραδοσιακή ενδυμασία που εκτέθηκε στην προηγούμενη έκθεση στο Μουσείο Κοσμήματος. Με ενδιαφέρει η ενδυμασία, το ένδυμα, το φόρεμα για πολλούς λόγους. Ένας από τους λόγους είναι ότι το φόρεμα είναι το δεύτερο δέρμα του αυτού που το φοράει και συγκεντρώνει όλη την ενέργεια και την συναισθηματική του κατάσταση. Επίσης, το ένδυμα είναι ένα ολοκληρωμένο έργο τέχνης. Ένα έργο τέχνης που έρχεται με τεχνικές από παλιά, οι τεχνικές έρχονται από παλιά και ταξιδεύουν στον χρόνο, φτάνουν σε εμάς
εμείς τις αξιοποιούμε, ίσως και να τις εξελίξουμε και τις δίνουμε στις επόμενες γενιές. Το ένδυμα διηγείται ιστορίες. Λέει ιστορίες για την ιστορική, την κοινωνική, την πολιτιστική κατάσταση, την κουλτούρα, τα ήθη και τα έθιμα της εποχής που ράφτηκε και φορέθηκε. Ένα δεύτερο στοιχείο που αξιοποίησα από την παραδοσιακή ενδυμασία είναι το υλικό. Υπάρχουν υλικά τα οποία χρησιμοποιούνται για τα ενδύματα, που είναι υλικά φυσικά, όπως είναι το μετάξι, το βαμβάκι, το βελούδο ή το ασίμι, ο χρυσός, υλικά που ξυπνούν μνήμες και φέρνουν αυτό που έχει γίνει, το συμβεβικός, στο παρόν. Γι' αυτό εγώ επέλεξα να χρησιμοποιήσω το μετάξι, αλλά το μετάξι στην αρχική του μορφή, κουκούλια μεταξοσκόλικα, τα οποία έφτασαν σε μένα ανεπεξέργαστα και τα οποία προσπάθησα να επεξεργαστώ, να βάψω και στο τέλος να αποδομήσω προκειμένου να ράψω ένα πρωτότυπο ύφασμα που αποτελεί το ένα από τα δύο στοιχεία του κοσμήματός μου. Το δεύτερο υλικό που χρησιμοποίησα για την δουλειά μου είναι το ασίμι. Χρησιμοποίησα ασημένια ελάσματα σε διαστρωμάτωση, πάνω στα οποία έχω αποτυπώσει δαντέλες, υφές υφασμάτων, κεντίδια, μπιμπίλες. Θέλω να πω ότι αυτό είναι και το πεδίο της έρευνας που κάνω τα τελευταία χρόνια για το κόσμημα, όπου χρησιμοποιώ φωτογραφίες από δαντέλες και κεντίδια και υφάσματα που δεν υπάρχουν πια. Είναι μόνο μουσειακά κομμάτια ή υπάρχουν σε ιδιωτικές συλλογές. Αποτυπώνω λοιπόν όλα αυτά με τεχνικές που υπάρχουν ή τεχνικές που έχω δημιουργήσει στην πορεία πάνω στο μέταλλο. Το τρίτο στοιχείο που άντλησα από την ενδυμασία είναι το χρώμα. Χρησιμοποιώ το κόκκινο και το πράσινο. Το κόκκινο παραπέμπει στο ζιπούνι, το βελούδινο ζιπούνι της ενδυμασίας. Προσπάθησα, παρότι το υλικό μου είναι μετάξι, να δώσω μια βελούδινη υφή στο ύφασμα που έφτιαξα. Το κόκκινο είναι το χρώμα, το αίμα, η επανάσταση, η χαρά, η ζωντάνια, η ζωή, η ορμή της ζωής. Το δε πράσινο είναι το φρέσκο, το νέο, η αναγέννηση, η άνοιξη, η ελπίδα. Και επίσης το πράσινο είναι ένα χρώμα που ήταν απαγορευμένο επί τουρκοκρατίας. Και γι' αυτό έγινε και το αγαπημένο χρώμα των μετεπαναστατικών χρόνων. Στην δουλειά μου προσπαθώ πάντα να αναζητώ τα άρωτα νήματα τα οποία συνδέουν στιγμές στο χώρο και στο χρόνο. Ουσιαστικά μιλάω για χώρο και χρόνο. Με αφορμή την έκθεση αυτή, προσπάθησα να βρω μία στιγμή, να απομονώσω μία στιγμή από την Επανάσταση του 1921 και αυτή είναι η καταστροφή των ψαρών, η οποία έγινε ανάμεσα στην 21η και 22η Ιουνίου του 1824 και η καταστροφή αυτή έγινε, αυτοπυρπολήθηκαν οι κάτοικοι, όσοι δεν είχαν σφαγιαστεί από τους Τούρκους αυτοπυρπολήθηκαν και μιλάμε για την Καμένη Ράχη που αργότερα ενέπνευσε τον Διονύσιο Σολομό για να φτιάξει το ποίημα, μπορώ να το πω κιόλας το ποίημα, στον ψαρών την ολόμαυρη ράχη, περπατώντας η δόξα μονάχη, μελετά τα λαμπρά παλικάρια και στην κόμη στεφάνι φορεί, καμωμένο από τα λίγα χορτάρια που είχαν μείνει στην έρημη γη. Οπότε μιλάμε για μια ερημιά, μια καταστροφή, καμένη γη, πάνω μέσα μάλλον από την οποία αναδύεται μια φιγούρα που είναι η δόξα σύμφωνα με τον Διονύσιο Σολομό. Το 1897 ο Γίζης, ο Νικόλαος Γίζης, απεικόνισε αυτή τη φιγούρα. Και πιστεύω ότι με κάποιο τρόπο ο Γίζης ήθελε να συνδέσει την αρχαιότητα με αυτό που είχε συνέβη το 1821 και έφτιαξε μια φτερωτή φιγούρα η οποία έχει να κάνει λίγο με Νίκη της Σαμοθράκης, Βικτόρια που ήταν αργότερα στη Ρώμη, στο Βυζάντιο.
Οπότε, εμένα αυτά τα τρία σημεία, η Επανάσταση, ο Διονύσιος Ολωμός, το ποίημα και ο πίνακας του Γίζη, είναι αυτά που συνδέω για να δημιουργήσω το κόσμο που παρουσιάζω. The parure that I've created for this exhibit is inspired by a belt that I have seen at the museum last year, and it is called lahuri. Lahuri is a Turkish word. It's used in Asia Minor, and it comes from the ancient city of Lahore in India, currently in Pakistan. It was discovered, or rather occupied, by Alexander the Great, which brought back this design, this luxurious fabric, and that's what Lahuria was called then in Europe. In English, Lahuri is translated to Paisley. Paisley was a town in Scotland that was producing in great quantities these luxurious fabrics. And it is commonly seen even today all over Asia and the world. It's a popular design that has been used by many designers. It's one of my favorite designs also. I created this with the materials that remind us of Greece and Revolution. The materials are 9-to-5 sterling silver, sono or Asian rosewood, mother of pearl, of course, and larimar. Mother of pearl being white symbolizes purity and Christ or the Virgin Mary in other cultures. Larimar, mar being the Latin word for the sea, reminds us of the ocean and the sea. Of course, blue and white are the national colors of Greece. Μαντώ Μαυρογένους για μένα, μια γυναίκα θρύλος, μια γυναίκα αρχηγός της Ελληνικής Επανάστασης, μια γυναίκα η οποία αγάπησε πάρα πολύ το δεξιλάδι, τον ακολούθησε παντού, πολύ δυναμικά, και αντιπροσωπεύει το σχήμα της γυναίκας που εγώ θαυμάζω και αγαπώ. Ποια θα ήταν σήμερα αυτή η γυναίκα? Μια γυναίκα σύγχρονη, η οποία κουβαλάει πάντα μαζί τις ευθύνες, τα παιδιά, τον άντρα, τον έρωτα, τη δουλειά της, όλα. Άρα μια γυναίκα πιθάρη. Πιθαρόσχημα λοιπόν για αντικατάσταση των φλουριών των παραδοσιακών στολών της τότε εποχής. Όσο πιο πολλά φλουριά, τόσο μεγαλύτερη οικονομική επιφάνεια είχε μια γυναίκα. Στη σημερινή εποχή πολλά πιθάρια για τις πάρα πολλές ευθύνες που ενδεχομένως να είχε αυτή η γυναίκα σήμερα. Στην καταστροφή των ψαρών από τους Οθωμανούς, που έλαβε χώρα στις 21 και 22 Ιουνίου του 1824, στα πλαίσια τα χρονικά και λόγω της Ελληνικής Επανάστασης, έχασαν τη ζωή τους 20.000 άνθρωποι. Η δράση των ψαριανών στην Επανάσταση εξόργησε τον Σουλτάνο και αποφάσισε να καταστρέψει το νησί. Η πρόθεσή του δεν ήταν μόνο να υποταχθούν τα ψαρά, αλλά να καταστραφούν ολοσχερώς, να σβήσουν από το χάρτη. Και αυτό το περιγράφει πάρα πολύ γλαφυρά ο Ανδρέας Κάλβος στη Δευτέρα Οδή του, εις Ψαρά, όπου στην πρώτη τελευταία στροφή ο ποιητής λέει «Ω πατρίς, την εκούσιον δέξου θυσίαν. Αστράπτη, σεισμός πολέμου ακούεται. Υποτύγγωνη ψήνορα, ήρωες κοιμώνται.
Σκέφτηκα λοιπόν να αφηγηθώ αυτή την τραγική ιστορία της Ελληνικής Επανάστασης μέσω ενός κοσμήματος, τσόκερ, το οποίο είναι φτιαγμένο από ατσάλι, που και μόνο ως υλικό που μπορεί να περιγράψει την αβάσταχτη καταπίεση που υφίστανται οι Έλληνες τότε. Και επίσης από τον τύπο του ίδιου του κοσμήματος, όπου η μετάφραση του τσόκερ στα ελληνικά είναι πνίχτης. Άρα η καταπίεση που έπνιγε το έθνος και το οδήγησε στην Επανάσταση. Το τσόκερ αυτό λοιπόν θα περικλείει το σώμα, τα ατσαλόσκηνα θα περικλείουν το σώμα και θα τα διατρέχουν κοράλια, δακρυόσχημα, με τον προφανή συμβολισμό του αίματος.